Κάθε μέρα καλημέρα, κάθε μέρα Face Radio 87,7 στο διαδίκτυο faceradio.gr. Εδώ λοιπόν σε αυτή την πρωινή εκπομπή κατά διαστήματα έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε και live έτσι ανθρώπους που έχουν να πούνε πράγματα και τηλεφωνικά ανάλογα την ημέρα, ανάλογα την περίσταση, ανάλογα όλα. Σήμερα λοιπόν απέναντί μου ακριβώς ζωντανά στο στούντιο είναι ο Γιάννης Σαπρούνης. Γιάννη, καλημέρα. Καλημέρα και σε εσάς και σε όλους όσους μας ακούν. Γιάννης Σαπρούνης, μέτοχος στο φροντιστήριο Δημόκριτος. Βεβαίως αυτή είναι η ιδιότητα του Γιάννη και είναι φυσικός. Γιάννη, γιατί είσαι φυσικός? Τι σου άρεσε τη φυσική, γιατί φυσικός δηλαδή? Κάποιοι διέβλεψαν όταν έδινε εξετάσεις ότι έπρεπε να πάω φυσικό. Εμένα μου άρεσε η φυσική και τα μαθηματικά, είναι αλήθεια. Και εξακολουθούν να μου αρέσουν και τα δύο. Αλλά τότε δεν είχαμε επαγγελματικό προσανατολισμό. Μου είπαν ότι έπρεπε να πάω φυσικός, πήγα φυσικός. Δεν το μετάνιωσες? Όσον αφορά το τι πήρα από το φυσικό τμήμα, ως προσωπικότητα, ως άνθρωπος, ποτέ. Όσον αφορά την επαγγελματική αποκατάσταση, μάλλον θα ήθελα να είμαι μαθηματικός. Λες, Περισσότερες ώρες, επαγγελματική αποκατάσταση. Επαγγελματική αποκατάσταση. Αλλά σαν το κέρδος που είχα από την επιστήμη της φυσικής, πιστεύω ότι είναι κάτι ασύγκριτο. Αυτό τώρα το έκανα ως εισαγωγή για ποιο λόγο? Γιατί τότε, ακριβώς πριν είπες ότι τότε σου είπανε πας εκεί. Δηλαδή κάποιοι σε κατεύθυναν. Τώρα στις μέρες μας, από άλλη σκοπιά, τη σκοπιά του καθηγητή, βλέπεις ότι πολλά παιδιά πάνε τρίτη λυκείο και υπάρχει ένα κενό. Δηλαδή διαπιστώνουμε ότι τα παιδιά τα οποία μεγαλώνουν πλέον στην πλειοψηφία, υπάρχουν και εξαιρέσεις που ξέρουν ότι εγώ θέλω να πάω εκεί και πάνε μόνο εκεί. Αλλά οι υπόλοιποι απλά περνάνε τα χρόνια, πάνε τρίτη λυκείο και ρωτάς ένα παιδί που θα περάσει και λέει θα περάσω. Άλλες εποχές, άλλες ανάγκες. Σκέψου όμως ότι τώρα υπάρχει πιο πολύ πληροφόρηση, υπάρχει πιο πολύ πράγμα. Παρ' όλα αυτά όμως υπάρχει ένα χαοτικό πράγμα. Δηλαδή τελειώνουν μαθητές και καλοί και μέτροι και μαθητές κακοί και δεν ξέρει κανένας τίποτα. Δηλαδή έτσι πάμε, λέει. Νομίζω ότι στη σημερινή εποχή το πρόβλημα δεν είναι η πληροφόρηση, η ποσότητα, όσο η ποιότητα. Δηλαδή έχουμε αποκτήσει μεγάλη ποσότητα πληροφόρησης και έχουμε χάσει την ποιότητα. Σήμερα δηλαδή είναι σημαντικό να ξεχωρίσουμε τι είναι καλό ή σωστό από αυτά τα οποία μαθαίνουμε ή διαβάζουμε. Και αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Δηλαδή ότι φύγαμε από την εποχή που δεν είχαμε πληροφόρηση ή είχαμε λίγη πληροφόρηση και φτάσαμε στην εποχή που έχουμε τόση πληροφόρηση που έχουμε μπουκώσει πλέον. Και άρα δεν μπορούμε να ξεχωρίσουμε την ήρα από το στάρι. Αυτό ισχύει, γιατί μπαίνοντας στο ίντερνετ υπάρχουν πέρα από αυτό όμως, ας πούμε, τα παιδιά γενικότερα στις μέρες μας νομίζω ότι γενικά πάνε έτσι στο άγνωστο. Δηλαδή πάνε στο μέλλον γενικά, δηλαδή δεν ξέρω. Πώς από τη δικιά στην πλευρά το βλέπεις δηλαδή? Ναι, συμφωνώ, πάνε στο άγνωστο. Αλλά μην τα κατηγορούμε. Εμείς πηγαίναμε στο γνωστό. Εγώ τότε περνούσα, θυμάμαι, με τα μόρια που είχα φαρμακευτική, μαθηματικό Αθηνών, φυσικό Κρήτης και είχα υποτροφία στη Γυμναστική Ακαδημία που είχα περάσει. Αλλά ήταν ΤΕΗ τότε, ΚΑΤΕΕ τα λεγόμενα Γυμναστική Ακαδημία. Και δεν μπορούσα να δηλώσω ΑΕΗ αν είχα δηλώσει αν δηλώνω την Γυμναστική Ακαδημία. Αν την είχα δηλώσει σήμερα θα ήμουν πολύ καλύτερα. Θα ήμουν 25 χρόνια, 27 διορισμένος. Θα είχα μια καλύτερη ζωή. Δεν θα είχα τα κιλά που έχω, γιατί κάνοντας ως γυμναστής θα ασχολιόμουν με κάτι εντελώς διαφορετικό. Άρα τι ήξερα εγώ? Μισό λεπτό. Ναι, όχι, θέλω να πω τι ήξερα εγώ τότε που δεν ξέρουν τα παιδιά σήμερα. Άρα μισό λεπτό. Δηλαδή δεν φταίει ότι δεν έγινες γυμναστής. Φταίει κάτι άλλο μάλλον. Γιατί να σου πω κάτι? Προφανώς. Αλλά κάπου πρέπει να δικαιολογηθώ κι εγώ. Θέλω να πω ότι εν πάση περιπτώσει κατηγορούμε τα παιδιά ότι δεν ξέρουν. Ναι, εμείς τι ξέραμε? Μου είπαν εμένα κάποιος ότι εσύ πρέπει να πας φυσικός και στην άκρη του κόσμου. Και τι ήξερε εκείνος? Απλά είχα εκφράσει κάποια στιγμή δύο ιδέες για το πώς μπορούσαμε να εκμεταλλευτούμε τις καθοδικές ακτίνες π.χ. Οπότε σου λέει εσύ θα πας φυσικός. Κατ' εμένα να μην την ονομάσω ως άποψη. Άσχετα αν εμένα μου άρεσε. Δεν μου λες τώρα, Γιάννη, κάτι άλλο? Η φυσική είναι ο κόσμος όλος, δηλαδή τα πάντα είναι φυσική. Αυτό το αντιλαμβάνονται τα παιδιά γενικά, δηλαδή ότι ό,τι συμβαίνει είναι φυσική και η τεχνολογία μέσα πάλι έχει φυσική, ας πούμε. Γιατί λέει άλλος, ας πούμε, υπολογιστές, το άλλο. Η φυσική εμπλέκεται παντού. Όχι, δεν το αντιλαμβάνεται, γιατί έχουμε μειώσει την ύλη σε πάρα πολύ μικρά κομμάτια, κακώς.
Και έτσι τα παιδιά θεωρούν ότι η φυσική είναι αυτά τα 4, 5, 6 κεφάλαια τα οποία διδάσκονται. Δεν καταλαβαίνουν ότι η φυσική είναι η φύση. Δεν έχουν τη σύνδεση ότι η φυσική μελετάει το τι συμβαίνει στο φυσικό περιβάλλον. Και δεν υπάρχει αυτή η άποψη. Πάντως η φυσική είναι πιο κατανοητή από τα μαθηματικά. Το είπαμε και λίγο πριν, ας πούμε, γιατί τα μαθηματικά είναι πολύ αόριστα. Δηλαδή δεν εξηγείται αλλιώς το 78% κάτω από τη βάση φέτος στον κλάδο των οικονομικών, κάθε χρόνο δηλαδή μια σφαγή. Πέρα από τις πανελλαδικές όμως, πέρα από αυτό, θα το βγάλω εκτός, θα το συζητήσουμε μετά αυτό. Είναι άλλο το κόλπο. Είναι ότι γενικότερα όλα τα παιδιά μεγαλώνοντας, αν τα ρωτήσουμε, θα σου πούνε τα μαθηματικά τώρα μου τα φοβάμαι, δεν καταλαβαίνω. Δηλαδή μια εύκολη απάντηση για όλα. Ναι. Καταρχήν, να μην αφήσω αναπάντητο ότι οι πανελλήνιες εξετάσεις δεν είναι πανελλήνιες εξετάσεις, είναι πανελλήνιος διαγωνισμός. Και άρα δεν είναι κριτήριο το τι γράφουν τα παιδιά, πόσο μαθηματικά ξέρουν. Ισχύει αυτό απόλυτα. Γι' αυτό και τώρα που θα βγουν, όχι τώρα, όταν θα βγουν οι σχολές τον Αύγουστο, οι απόψεις ότι πέρασε με κάτω από 10 είναι άνευ αντικειμένου. Γιατί ναι, αυτός ο μαθητής έγραψε 9-8, αλλά έγραψε σε θέματα που είχαν μπει επίτηδες ώστε να βάλουμε όλους τους υποψήφιους σε μια σειρά. Δεν ήταν θέματα τα οποία είχαν τεθεί για να εξετάσουμε τη γνώση του. Οπότε δεν λαμβάνω υπόψη τις επιδόσεις, τις εξετάσεις της Πανελλήνιας για να κρίνω το μαθηματικό υπόβαθρο. Τώρα, εμένα μου έρχονται τα παιδιά στη φυσική και μου λένε μαθηματικά τα πάω καλά, στη φυσική δεν την καταλαβαίνω. Ναι. Εκεί εγώ το παίρνω, το καταλαβαίνω ως εξής, ότι ναι μεν είναι πιο αφηρημένα τα μαθηματικά, αλλά έχουν μια στοιχειώδη τυποποίηση. Όταν σου λέει ένα πρόβλημα απέδειξε το παρακάτω, έχεις μια σχέση την οποία θες να την αποδείξεις, προσπαθείς να κάνεις κάποιες πράξεις, κάτι μπορεί να κάνεις. Ισχύει. Όταν έχεις ένα πρόβλημα φυσικής που δεν μπορείς να προσδιορίσεις καν που ανήκει, το μόνο που μπορείς να γράψεις είναι τη λέξη λύση, τίποτα από κάτω. Δηλαδή το κοιτάς, δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Κοιτάζει το θέμα, σε κοιτάει το θέμα και υπάρχει μια. Ναι, κοιτάγεστε έτσι με άγριο βλέμμα. Αλλά δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Ενώ στα μαθηματικά μπορεί να γεμίσεις μισή σελίδα κάνοντας πράξεις, μη φτάνοντας πουθενά, αλλά λες έκανα πράξεις, δεν μου βγήκε. Ναι, εντάξει, καλή δικαιολογία. Ενώ στη φυσική είναι αυτό που είπαμε πριν. Τώρα ξέρεις τι μου θυμίζει. Μου θυμίζει μαθητές οι οποίοι πώς έγραψε, ξέρω εγώ, Κωστάκη. Ναι, έγραψα. Τι έγραψα? Έγραψα 2 σελίδες. Μα κανένα πρόβλημα. Έγραψα. Ναι, με το κιλό. Όπως και η έκθεση. Τι έγραψες? 7 σελίδες. 7 σελίδες. 8 σελίδες. Πάντως η έκθεση έχει αλλάξει τώρα. Με τα παλιότερα που γράφαμε εμείς ήταν τότε ανάπτυξη θέματος. Τώρα το έχουν κάνει πολύ διαφορετικό που δεν ξέρω κιόλας πώς είναι, αλλά δεν είναι αυτό που κάναμε εμείς. Δηλαδή, ανέπτυξε ένα θέμα. Τώρα σου λέει ομώνυμα, υπάρχουν και αστήσεις. Ο τίτλος ο φετινός που λέει ότι φέτος θα αποκτήσουμε γιατρούς λογοτέχνης τα λέει όλα. Όταν δηλαδή τα παιδιά που θέλουν να πάνε ιατρική γράφουν από 18-19 και πάνω στα 3 μαθήματα φυσική, χημεία, βιολογία και κρίνεται το αν θα μπουν από την έκθεση, θέλω κάποιος από αυτούς που έφτιαξε το σύστημα, όταν θα πάει να γίνει, να του κάνουν μια εγχείρηση, να ζητήσει το γιατρό που θα έχει το μεγαλύτερο βαθμό στην έκθεση. Μπορεί να το κάνει έτσι με ένα ποιητικό τρόπο, εντάξει. Υπάρχει αυτή η σχέση. Λοιπόν, πάμε σε ένα μουσικό διάλειμμα και επιστρέφουμε εδώ στον αέρα του Face Radio στους 87 και 7. And the smell of been a ride on a homemade tide, saying just again. If there's something that you know, you stay here for a while. There's always something on my mind, and as I look into the sky, and I know that deep inside, there's always something on my mind. Is there something I should say? Try to find a way, but never to look at me and then decide I could
Can I touch you for gold? Can I look at you inside? There's always something on my mind. When I'm happy, can I smile? Did you know that deep inside there's always something on my mind, my mind, my mind. Always something on my mind. Buenos Aires, Río de Janeiro, La Habana, México, Tokio, Nueva York, Sydney, Dubái, Londres, París, Madrid, Milano, Atenas. Sin pasado no existe futuro. 87.7. Κάθε μέρα καλημέρα, κάθε μέρα Face Radio 87,7 και όπως είπαμε και πιο πριν στην συντροφιά μας σήμερα Γιάννης Τσαπρούνης, φυσικός, φροντιστήρια Δημόκριτος. Και Γιάννη, νέο σύστημα, νέα θέματα, νέες βάσεις, τι γίνεται φέτος? Είναι όλα νέα. Δηλαδή μια εβδομάδα, 10 μέρες πριν τις εξετάσεις, νέα επιτροπή. Αυτό είχε νέα θέματα, είναι όλα νέα. Δεν ξέρω, όσο μεγαλώνω, τελειώνω, λιγοστεύουν οι βεβαιότητες που είχα. Δεν ξέρω ούτε τι ήθελαν να κάνουν, ούτε τι θέλουν να πετύχουν. Βλέπω το αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα είναι ότι θα περάσουν δάσκαλοι, βέβαια θα μου πείτε πόση δουλειά θα έχουν. Αυτό δεν ξέρω, θα το δούμε. Αλλά θα περάσουν δάσκαλοι οι οποίοι θα έχουν γράψει πολύ χαμηλά. Και αυτό δεν είναι κατά βάση κακό, όπως έλεγα πριν, αλλά είναι ότι οι θέσεις θα είναι περισσότερες από ό,τι θα είναι οι ενδιαφερόμενοι. Αντίστοιχα στο δεύτερο πεδίο πάλι οι θέσεις θα είναι περισσότερες. Ενώ στην ιατρική, παιδιά που δεν θα μπορέσουν να μπουν στην ιατρική θα πάνε σε κάτι, σε μια πιο κάτω σχολή, όχι κατά ανάγκη κακή, αλλά τους αποκλείονται οι πολυτεχνικές σχολές ή τους αποκλείονται οι θετικές επιστήμες. Αυτό το πράγμα είναι προβληματικό. Γιατί ναι, μεν λέμε ότι ο καθένας να ξέρει από την αρχή τι να σπουδάσει και να δώσει σε μια σχολή. Ναι, ωραία, κάποιος δεν πήγε στην ιατρική. Δεν μπόρεσε να περάσει γιατί γράψε μια άλλη καλύτερη. Αυτός ο άνθρωπος δεν κάνει να περάσει ένα πολυτεχνείο, αν είναι δεύτερη επιλογή του. Πόσο δοσμένος πρέπει να είναι ένας άνθρωπος σε μια επιστήμη για να πούμε ότι μόνο αυτό και τίποτα άλλο? Γιατί αυτή νομίζω ότι είναι η κατεύθυνση τα τελευταία χρόνια. Ενώ μέχρι τώρα δηλαδή τα παιδιά είχαν διάφορες επιλογές, πάμε να κόψουμε τις επιλογές. Εγώ προσωπικά το θεωρώ λάθος αυτό. Απ' την άλλη όμως τώρα, ότι μπαίνοντας ας πούμε κάποιος έχοντας ξέρω εγώ 17.000 μόρια και κάτι ας πούμε, και έχοντας μια ευρεία γκάμα και λέει άμα δεν περάσω εδώ θα πάω εκεί, θα πάω εκεί, θα πάω εκεί, δηλαδή μπορεί ένας μαθητής για παράδειγμα να θέλει παντού, δηλαδή, ή μπορεί να ανταπεξέλθει παντού? Τώρα βέβαια είναι αυτό που είπαμε πριν. Όχι, αλλά δεν πάει ένας μαθητής ο οποίος δεν περνάει ιατρική, δεν πάει πιο πέρα, πιο πέρα, πιο πέρα, πιο πέρα. Πάει λίγο πιο πέρα. Ναι, θέλω ιατρική. Δεν πέρασα ιατρική, αλλά μου αρέσει και το πολυτεχνείο ή μου αρέσει και το μαθηματικό. Δεν μπορώ να έχω μια δεύτερη επιλογή? Δεν μπορώ να έχω μια δεύτερη θέληση? Δεν μπορώ να μην είμαι σίγουρος αν αυτό που θέλω είναι το τελειωτικό? Δηλαδή, ναι, μπάζει. Και αν δεν περάσω ιατρική, τι να κάνω? Εντάξει, ας πούμε ότι εγώ θέλω να πάω ιατρική. Και αφού δεν μου δίνει την προοπτική αυτή, εγώ δεν θέλω να πάω βιολογικό ή φαρμακευτική για κάποιους λόγους. Άρα τι θα κάνω? Θα πάω έξω. Εντάξει, ούτε αυτό είναι η λύση δηλαδή τώρα. Κατευθείαν δηλαδή το έξω. Ναι, αλλά πόσοι πάνε?
Καλά, πάρα πολύ πάνε. Και όχι μόνο πάνε και αφού δεν περνάνε στη σχολή που θέλουν, αλλά πάνε και αφού τελειώσουν τη σχολή που θέλουν. Εδώ είναι το ζήτημα στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή, είναι ότι υπάρχουν λαμπροί επιστήμονες που έχουν δαπανίσει χρήματα οι γονείς τους, έχουν πάρει ένα πτυχίο αξιόλογο στην Ελλάδα και επειδή εδώ δεν βρίσκουν δουλειά, τσακ, θα πάνε στη Γερμανία, έτοιμο προσωπικό δηλαδή, έτσι υψηλής, πώς το λένε, ποιότητας. Εδώ έχω μια αιρετική άποψη. Για πες μου. Ας υποθέσουμε ότι είμαστε πολιτεία. Βέβαια, πολιτεία είναι κατά πρόσωπο, αν θέλετε, αλλά εν πάση περιπτώσει. Και έχουμε αυτούς τους νεολαίους, ας πούμε 100.000 το χρόνο. Αλλά η αγορά μας μπορεί να απορροφήσει 30.000 άτομα. Τα 70 πρέπει να τους βρούμε δουλειά. Ισχύει αυτό. Ή θα πρέπει λοιπόν να γίνουμε Βόρειο Βιετνάμ, Βόρειος Κορέα, όπως λέγεται. Ο φίλος ο Κιμ, εδώ, Γιάννης, είναι κολλήτος με τον Κιμ. Ωραία. Οπότε να πούμε ότι θα βάλουμε φυτίες, χωροκάλαμο, φυτίες καπνού και θα στείλουμε όλους αυτούς να δουλέψουν. Βιομηχανία δεν μπορούμε να έχουμε. Άρα θα πρέπει να τους εκπαιδεύσουμε ώστε να πάνε αλλού να βρουν μεροκάματο και για τις οικογένειές τους και ένα ποσό από αυτό θα έρθει σε εμάς. Άρα δεν βλέπω γιατί είναι κακό. Γιατί δηλαδή να στείλουμε έξω γκαρσόνια όπως στείλαμε στη δεκαετία του 50 και να μην στείλουμε έξω γιατρούς. Επένδυση του ελληνικού κράτους είναι, γι' αυτό πάνω στην νεολαία. Δεν βλέπω γιατί η απόσταση Καλοσκοπής Αθηνών που ήταν τότε 8 ώρες είναι μικρότερη από την απόσταση Αθήνας, Ιταλίας ή Λονδίνου. Αυτό απ' τη μία η απόσταση δεν είναι θέμα. Σίγουρα δεν είναι θέμα. Απ' την άλλη όμως, με τη διαδικασία του ότι πάρα πολλοί επιστήμονες φύγουν στο εξωτερικό, αυτή η χώρα όσο πάει και δεν αναπτύσσεται. Όχι, όσο πάει κρατούμε αυτούς που πραγματικά μπορούμε να τους δώσουμε μισθό και τους χρειαζόμαστε. Δηλαδή γιατί εμείς να μην παράγουμε 1.000 γιατρούς, να κρατήσουμε τους 200 που χρειαζόμαστε ανά έτος και να στείλουμε γιατρούς στο εξωτερικό, αφού εκείνοι δεν μπορούν ή εμείς μπορούμε να φτιάξουμε καλύτερους. Δηλαδή αυτά τα 800 άτομα που περισσεύουν, τι είναι καλύτερο, να τα έχουμε να πίνουν καφέ στις καφετέριες? Τι θα τους κάνουμε εν πάση περιπτώσει? Το θέμα ποιο είναι τώρα? Το θέμα είναι ότι αν υπήρχε μια ανάπτυξη η οποία θα έχει ουσία, δεν θα υπήρχε τόση ενέργεια. Εμείς οι Έλληνες δεν ξέρω αν έχουμε κάποια σχέση με τους Εβραίους, αλλά θέλουμε τόση πολλή ανάπτυξη που στο τέλος δεν θα μας φτάνει η γη. Δηλαδή, καλά, ναι, εντάξει. Τι να αναπτύξουμε? Έχουμε αναπτύξει τα πάντα. Παντού. Τουρισμό πρώτη, εμπορική ναυτιλία πρώτη. Δεν υπάρχει πανεπιστήμιο στον κόσμο χωρίς εμάς. Και ζητάμε πάλι ανάπτυξη. Δεν ξέρω. Θα μπουκώσουμε το σύμπαν με ανάπτυξη. Η αγορά όμως λειτουργεί. Αυτό είναι το θέμα δηλαδή. Ξαφνικά τι γίνεται τώρα? Αυτό τώρα το ότι περνάνε πάρα πολλά παιδιά σίγουρα έχει ένα νόημα για την πολιτεία που λέγαμε. Δηλαδή είναι λιγότεροι οι άνεργοι για ένα διάστημα, το ποσοστό ανεργίας πέφτει κτλ. Το θέμα όμως ποιο είναι τώρα? Ότι δεν μπορεί όμως τώρα κάθε κράτος, δεν πρέπει κάθε χώρα να φροντίζει. Δηλαδή ας πούμε με αυτή τη λογική, εντάξει, να σπουδάζουν εδώ, να φεύγουν έξω ή ας πούμε να πέφτουν συνεχώς οι μισθοί, να μην λειτουργεί τίποτα. Δεν ξέρω. Ωραία, κάνω το εξής προβοκατόρικο ερώτημα. Εάν η Αίγυπτος δεν μπορεί να παράγει γιατρούς με τους ίδιους ρυθμούς που παράγουμε εμείς και οι άνθρωποι έχουν ανάγκη σε υγείας, επιτελούμε φιλανθρωπικό έργο παράγοντας γιατρούς και στέλνοντάς τους εκεί, ή θα πρέπει να περιμένουμε πότε οι ίδιοι θα μπορέσουν να αναπτύξουν την ιατρική τους? Εδώ το έχουμε σταθεί μόνο σε ένα επάγγελμα. Είπα ότι είναι προβοκατόρικο. Εντάξει. Οι γιατροί είναι σημαντικό. Σωστή οπτική. Η άλλη οπτική μάλλον. Αλλά απ' την άλλη, όλοι αυτοί ας πούμε τώρα να φεύγουν. Δηλαδή δεν ξέρω, δηλαδή έχω ένα θέμα εγώ. Δηλαδή τι γίνεται? Μου φαίνεται κάπως. Δηλαδή πιστεύω ότι αν υπήρχαν οι προϋποθέσεις στη χώρα θα φεύγαν λιγότερο. Όχι ότι είναι κακό να ζει στον κόσμο. Έχω 2 κόρες. Πρέπει να σκέφτομαι αν θα μου φύγουν ή όχι? Όχι, δεν πρέπει. Τότε γιατί να σκεφτώ εάν η μία κόρη μου αντί να φύγει και να παντρευτεί στο Δημότυχο φύγει και εργάζεται στο Παρίσι? Τι θα πρέπει να σκεφτώ καλύτερο για αυτήν? Ότι είναι το Δημότυχο, όχι το Δημότυχο Blues, ή το Παρίσι? Τι είναι το Παρίσι? Ακούγεται πιο ωραίο. Έχει πιο εντυπωσιακό, πιο φωτεινό. Και πιο επικίνδυνο θα έλεγα. Ναι. Είδες πως αλλάζουν τα πράγματα. Μία λέξη, αλλά τι λες, τι ωραία που θα είναι στο Δημότυχο. Λοιπόν, πάμε στο διαφημιστικό των Τσιμισή και επιστρέφουμε πάλι εδώ στον αέρα του Face Radio στο 82,7. Τα πιο σοβαρά πράγματα λέγονται στην πλάκα. Phase 87,7.
Κάθε μέρα καλημέρα, κάθε μέρα Face Radio 87,7. 9 και 38, 23 του μηνός σήμερα, 23 Ιουνίου. Γιάννη, τι θα γίνει σήμερα, Brexit ή Brexit, πώς τα λένε αυτά, τι θα γίνει με τη Βρετανία? Άσχετο βέβαια, αλλά εντάξει τώρα, η επικαιρότητα πάντα μας απασχολεί. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχω στοιχηματίσει. Είδες, όλα είναι τζόγος. Όλα είναι τζόγος, ναι, σε άκουσα που το είπες και το πρωί. Όλα είναι τζόγος. Και κάποιος εχθές μου έλεγε ότι είναι σίγουρο το ότι θα μείνουν, γιατί τα στοιχήματα λένε αυτό. Τα κέρδη όμως είναι εξής που στα outside. Δεν ξέρω. Δεν έχω τέτοια έτσι πληροφόρηση. Μπορώ να σου πω τι θα ήθελα, αλλά δεν μπορώ να σου πω τι θα γίνει. Ωραία. Τι θα ήθελες λοιπόν? Μια καλύτερη Ευρώπη. Μια καλύτερη Ευρώπη. Αυτό θέλουν όλοι, αλλά μάλλον δεν συμβαίνει. Έχει ο καιρός γυρίσματα. Δηλαδή πιστεύω ότι ναι, είναι στα κάτω της η Ευρώπη εδώ και κάποια χρόνια. Αλλά όλοι πρέπει να πολεμήσουμε, γιατί αν αυτή τη στιγμή μας πούν για κάποιο λόγο φύγετε από την Ελλάδα, δεν νομίζω ότι κανείς μας θα ήθελε να πάει σε κάποιο άλλο μέρος πλην της Ευρώπης, με όλα όσα προβλήματα έχει. Άρα νομίζω ότι είναι και το σπίτι μας. Η Ευρώπη είναι άλλο πράγμα, η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι άλλο πράγμα. Δηλαδή γενικότερα υπάρχουν πάρα πολλές έννοιες οι οποίες ναι μεν έχουν ίδια συνθετικά αλλά είναι διαφορετικές. Ναι, η Ευρώπη γεωγραφικά δεν πρόκειται να φτάσει. Στην Ελλάδα λέμε δημοκρατία, αλλά γίνεται πάντα αυτό που θέλει ο Πρωθυπουργός ή αυτό που θέλει το κυβερνών κόμμα. Στην Ελλάδα έχουμε ένα χαρακτηριστικό. Έχουμε ελληνική δημοκρατία, ελληνικό σοσιαλισμό, ελληνική αριστερά. Είναι όλα ελληνικά. Δηλαδή, και αυτά πάντα. Εντάξει, εννοείται αυτό. Αλλά είναι όλα ελληνικά. Έχουν την ελληνική εκδοχή. Ναι, ήθελα να πω τώρα και συγγνώμη που σε διακόπτω, ότι ναι, η Ευρωπαϊκή Ένωση μπορεί να έχει προβλήματα και οι θεσμοί της μπορεί να είναι προβληματικοί μετά από τόσα χρόνια που λειτουργούν και μπορεί να υπάρχει και γραφειοκρατία. Αυτά να τα διορθώσουμε. Και δεν διορθώνεις κάτι όταν βγαίνεις απ' έξω και το διαλύεις για να το ξαναστήσεις. Το διορθώνεις όταν είσαι μέσα, πολεμάς για καλύτερα πράγματα, χάνεις, κερδίζεις, αλλά πολεμάς. Και για μένα κριτήριο, ξαναλέω, εάν χρειαστεί να φύγω από την Ελλάδα, πού θα θελήσω να πάω? Πιθανά στην Τζαμάικα. Δεν το σκέφτηκες? Είπες κατευθείαν Ευρώπη. Γιατί? Για μόνιμη. Γιατί έχεις πάει στην Τζαμάικα και ξέρεις πως είναι? Όχι, δεν έχω πάει, αλλά από τις φωτογραφίες που βλέπω φαντάζομαι ότι δεν θα αντέξω πολύ. Ναι, θα το λέω. Ίσως μικρότερος. Λοιπόν, να πάμε σε ένα θέμα τώρα που αφορά σε μία φράση και τέλος πάντων σε κάτι το οποίο συναντάμε αμέσως μετά τις πανελλαδικές. Υπάρχει λοιπόν μια φράση κάποιων ανθρώπων, κάποιων φροντιστών θα έλεγα κυρίως, οι οποίοι κατευθείαν μόλις βγουν τα θέματα υπάρχει η φράση «εγώ βρήκα τα θέματα των εξετάσεων». Και πολλές φορές εγώ αναρωτιέμαι δηλαδή πώς είναι δυνατόν κάθε χρόνο κάποιοι άνθρωποι να τα έχουν βρει ας πούμε και να ξέρουν τα θέματα και να το διαφημίσουν κιόλας και πώς συμβαίνει αυτό, δηλαδή, νομίζεις δηλαδή ότι υπάρχει αυτή η δυνατότητα κάθε χρόνο κάποιοι να βρίσκουν τα θέματα? Προφανώς δεν υπάρχει δυνατότητα, προφανώς δεν τα έχουν βρει. Και υπάρχουν και τα ντοκουμέντα, δηλαδή, ας πούμε, υπάρχουν και φωτογραφικά ντοκουμέντα, ας πούμε, τα οποία όλα, εντάξει, είπαμε, στην Ελλάδα είμαστε, βρίσκονται, μοντάρονται. Εντάξει, το Photoshop δηλαδή. Είπες την ορθή λέξη, μοντάρονται, αλλά ένας άνθρωπος ο οποίος είναι δάσκαλος και νιώθει την ανάγκη να πει ότι βρήκα τα θέματα ή έπιασα τα θέματα, αυτομάτως ακυρώνει τον εαυτό του χωρίς να το καταλαβαίνει. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο, απλά πάντα το θεωρούσα λάθος και εξευτελισμό το να κάνεις σε ένα παιδί μάθημα 3 χρόνια για να περάσει κάπου και όταν δίνει εξετάσεις αυτό που έχεις να πεις είναι ότι έπιασε τα θέματα. Δηλαδή ό,τι έκανες δεν έπιασε τόπο, το μάθημά σου δεν ήταν τίποτα, παρά έπιασε τα θέματα. Και τι σημαίνει έπιασε τα θέματα? Έχεις 4 κεφάλαια, λέω, στη φυσική, τη δική μας, λες ότι θα πέσει από το 2 και το 4. Έχεις 50% πιθανότητες να πεις ότι έπεσε. Τι σημαίνει αυτό? Εν πάση περιπτώσει, αυτά τα πράγματα μου θυμίζουν τις ταινίες Far West, αυτούς που γυρνούσαν με ένα κάρο φορτωμένο έχοντας από μπρίκια μέχρι διάφορα γιατρικά και γιατροσόφια και γυρνούσαν, δεν θυμάμαι πως τους λέγανε, και πουλούσαν φύκια για μεταξωτές κορδέλους. Είναι αυτό, πάντως είναι φοβερό, δηλαδή να βγαίνουν και λένε αυτό. Και ένα άλλο θέμα πάλι, το οποίο έτσι αφορά στη δικιά μας την ειδικότητα, δηλαδή που έχει να κάνει με την εκπαίδευση, είναι ότι ξαφνικά, δεν ξέρω, παλιότερα δεν συνέβαινε αυτό. Οι βαθμοί στα σχολεία
είναι πάρα πολύ ψηλή. Δηλαδή, μαθητής ο οποίος ούτε καν έχει ανοίξει βιβλίο, έχει ένα βαθμό στο τετράμινο, στην τρίτη ηλικίου θα πάμε, στο πρώτο τετράμινο παντού 17, 18, 19, χωρίς να έχει ανοίξει βιβλίο. Δηλαδή, και πάνε στις Πανελλήνιες και δεν γράφουν ούτε δύο, και είναι λογικό βέβαια, γιατί όταν είσαι σε έναν μαθητή και συμμετέχεις στην εξέλιξή του, ξέρεις πώς θα γράψεις. Δηλαδή, ξέρεις ότι αυτός μπορεί να φτάσει μέχρι εκεί. Δεν μπορεί όλοι να γράφουν 19, είναι αδύνατο. Δηλαδή, δεν μπορεί όλα τα μυαλά τα ίδια. Αλλά είναι φοβερό ότι στο σχολείο πάντα τα τελευταία χρόνια υπάρχουν αυτοί οι βαθμοί. Εδώ είναι λίγο περίεργα τα πράγματα και οι γονείς συζητούν επιτακτικά από τους καθηγητές μεγάλες βαθμολογίες. Οι καθηγητές του σχολείου βάζουν τους βαθμούς για να έχουν το κεφάλι τους ήσυχο εντός εισαγωγικών. Στην τρίτη λυκείου φοβούνται ότι σε κάποιο δίπλα λύκειο θα βάλουν μεγαλύτερες βαθμολογίες και μέχρι τώρα που πιανόταν ο βαθμός πιθανώς τα δικά τους παιδιά να είχαν βοηθηθεί περισσότερο, και είναι ένας φαύλος κύκλος. Αν δεν μπουν εξετάσεις πανελλαδικές σε οποιαδήποτε γραπτή εξέταση και αν χρειάζεται, σε οποιαδήποτε τάξη και να είναι, το πρόβλημα αυτό δεν πρόκειται να λυθεί, γιατί είναι ο παράγοντας άνθρωπος στη μέση, όπου κανείς δεν μπορεί να πιστέψει ότι ο ξάδερφός μου, ο καθηγητής, δεν θα βάλει καλύτερο βαθμό. Καλά, δεν υπάρχει. Άρα από την στιγμή που μπαίνει το προσωπικό στη μέση, χάνεται όλη η υπόθεση, ειδικά στην Ελλάδα που ακόμα τα κρατάμε αυτά. Η οικογένεια, συγγένεια, θέλουμε τους δικούς μας ανθρώπους να τους ευχαριστούμε όσο μπορούμε. Εγώ νομίζω ότι η λύση είναι στα πανελλαδικά θέματα. Εκεί θα λυθούν πάρα πολλά προβλήματα και της προφορικής βαθμολογίας, που είναι κάτι ξεχωριστό από τη βαθμολογία του μαθητή. Ναι, σίγουρα. Αλλά θα λήξουν και όλα όσα κακά συμβαίνουν. Αυτό ισχύει, γιατί τώρα βλέπουμε δηλαδή ότι στο δεύτερο λύκειο τα θέματα, ξέρω εγώ, στην Β' λυκείου λέμε, είναι ένα και ένα κάνουν δύο. Στο τρίτο λύκειο, για παράδειγμα, σου βάζει θέμα διαφορικής εξίσωσης. Λέω δηλαδή μια διαδικασία, το ένα μπορεί να είναι πάρα πολύ εύκολο, το άλλο μπορεί να είναι Έχεις απόλυτο δίκιο. Δηλαδή δεν υπάρχει μια ενιαία γραμμή. Ακόμα και να υπήρχε, θα ήταν δύσκολο από τη στιγμή που ο ένας καθηγητής διαλέγει κάποια θέματα και ένας άλλος διαλέγει κάποια άλλα. Η λύση για μένα είναι πανελλαδικά θέματα και τελειώνεις. Όταν αυτό έγινε δηλαδή με την Τράπεζα Θεμάτων, έπρεπε να συνεχιστεί. Η Τράπεζα Θεμάτων έπρεπε να συνεχιστεί κατά κάποιον τρόπο, όχι έτσι όπως ακριβώς ήταν, αλλά ήταν μια καλή αρχή. Και πάλι ξαναλέω, όχι θέματα με κλήρωση μέσα από την Τράπεζα Θεμάτων, πανελλαδικά θέματα. Έτσι όπως γίνεται στην τρίτη λυκείου, να γίνεται και στη δευτέρα λυκείου, να γίνει και στην πρώτη λυκείου, να γίνει και στην τρίτη γυμνασίου. Να μην το φτάσω παρακάτω, γιατί εγώ πιστεύω ότι θα έπρεπε και από παρακάτω. Τα ίδια θέματα όλοι. Τα ίδια θέματα όλοι, τουλάχιστον στα βασικά μαθήματα, τουλάχιστον στα μαθήματα τα οποία αφορούν τη γενική γνώση που πρέπει να έχει ένας Έλληνας πολίτης. Τώρα, αν ένα σχολείο που είναι στο Αγρίνιο μπορεί να δίνει βάση, να κάνει και κάποια μαθήματα που να αφορούν την περιοχή, εκείνα δεν θα εξεταστούν. Γιατί άλλο θέμα θα κάνουν εκείνοι, άλλο θέμα θα κάνουν αυτοί που είναι στο Βόλο. Εντάξει, το τοπικό είναι άλλο πράγμα. Αλλά αυτό είναι το δεύτερο μέρος, το πολιτιστικό μέρος του σχολείου. Εντάξει, το πολιτιστικό μέρος στα σχολεία νομίζω ότι δεν ξέρω αν υπάρχει. Δηλαδή γενικότερα δεν ξέρω δηλαδή. Αλλά το θέμα είναι ότι αυτό με τις εξετάσεις είναι κάτι το οποίο δεν λειτουργεί σωστά. Γιατί όντως δεν μπορεί ένα παιδί, ας πούμε, επειδή τυχαίνει η γειτονιά του να είναι σε ένα λύκειο ή σε ένα γυμνάσιο, να έχει άλλα θέματα από ένα άλλο που είναι σε μια άλλη. Και επειδή ο ένας καθηγητής θέλει το τάδε και ο άλλος το τάδε, δεν μπορεί να λειτουργήσει. Και δεν υπάρχει και μέτρο σύγκρισης. Έχεις απόλυτο δίκιο. Τα παιδιά το καταλαβαίνουν. Οι καθηγητές το ξέρουν. Οι μοναδικοί που δεν το καταλαβαίνουν και δεν το κάνουν είναι αυτοί που βρίσκονται στο Υπουργείο Παιδείας εδώ και αρκετά χρόνια. Αυτοί οι οποίοι είναι στο Υπουργείο Παιδείας εδώ και πάρα πολλά χρόνια θέλουν, ας πούμε, μια ισορροπία στην εκπαίδευση, ή απλά θέλουν με κάποιο τρόπο να βγαίνουν παιδιά τα οποία ουσιαστικά να μην έχουν άποψη? Δεν ξέρω τι θέλουν. Ξέρω ότι είναι άνθρωποι που δεν έχουν μπει μέσα σε τάξεις. Μετά το πανεπιστήμιο δεν μπορώ να πω ότι δίδαξαν. Άντε να δίδαξαν μία χρονιά ή δύο. Έκαναν κάποια μεταπτυχιακά τα οποία συνήθως είναι αποστηρωμένα. Μετά πήραν κάποιες θέσεις εξαιτίας αυτού του μεταπτυχιακού και πρέπει να δικαιολογήσουν τον μισθό τους. Δεν μπορώ να πω τίποτα καλύτερο βλέποντας το τι παράγουν.
Ναι. Δηλαδή, αν φανταστώ τι αλλαγές έχουν κάνει στην εκπαίδευση και προς ποια κατεύθυνση, νομίζω ότι αν μαζευόντουσαν όλοι μαζί και συζητούσαν πώς θα την καταστρέψουμε, δεν θα τα κατάφεραν τόσο καλά. Πάντως θα καταφέρουν σε αυτό. Απόλυτα. Δηλαδή, είναι το πλέον παραγόμενο έργο, η καταστροφή της παιδείας. Και η αλήθεια ποια είναι τώρα, ότι και ένας στα υπουργεία τέλος πάντων να έχει περάσει από μία τάξη, να έχει διδάξει και 1 και 2 χρόνια, όπως προείπες, το χαρακτηριστικό του Έλληνα είναι ότι αμέσως μετά τον 3ο χρόνο θα ξεχάσει αυτό που έκανε, γιατί ήταν κάτι άλλο πιο βολικό, και γιατί να σκεφτεί και γιατί να το κάνει, και γιατί να το κάνω εγώ. Υπάρχει μια άλλη διαδικασία. Γιατί το κάνω εγώ, το κάνει ο Γιάννης, το κάνει άλλος ο Γιάννης, γιατί το κάνω εγώ. Λειτουργούμε έτσι με μια τέτοια φάση. Συμφωνώ, με ενοχλεί λίγο να το θεωρούμε χαρακτηριστικό μας, αλλά συμφωνώ. Δηλαδή, εσύ και εγώ που είμαστε στον ιδιωτικό τομέα, γιατί δεν σκεφτόμαστε έτσι? Και πρόσεξε, δεν είμαι υπέρ του ιδιωτικού τομέα. Έτσι. Δεν το λέω από αυτή την άποψη, ότι είναι κακό το κρατικό και το δημόσιο και καλό το ιδιωτικό. Έχουμε κίνητρα λοιπόν εμείς να γινόμαστε χρόνο με το χρόνο καλύτεροι. Άρα τι λείπει από εκείνο τον τομέα? Λείπει το κίνητρο. Αυτό νομίζω ότι είναι η διαφορά. Ναι, γιατί όταν στην Ελλάδα υπάρχει ο αγώνας παλιότερα, ο αγώνας παίζονταν στα χαρακόμματα της σημαίας που θα είναι πρώτος στην τάδε διαδήλωση, στην τάδε συγκέντρωση, γιατί με αυτό λοιπόν το χαρακτηριστικό τότε ήμουνα εντός του δημοσίου. Και η φάση παλιότερα. Και υπουργός ακόμα. Δηλαδή έχουμε αφισοκολλητή και τον κύριο Άρη Σπηλιωτόπουλο, ο οποίος ήταν υπουργός παιδείας, και έχουμε και τον κύριο Φίλη, για να λέμε και τα μεν και τα δε. Ναι, από όλα τα κόμματα. Δεν υπάρχει, ας πούμε, από το ένα κόμμα. Είναι ότι ο καθένας έτσι, κάνοντας τον προσωπικό του αγώνα, κατάφερε με τον δικό του τρόπο τέλος πάντων. Να φτάσει μέχρι και υπουργός. Να φτάσει μέχρι και υπουργός, βέβαια. Και έτσι να δώσει και στην ελληνική οικογένεια ένα όραμα. Ότι μη διαβάζεις, οργανώσου κάπου, δεν έχει σημασία πού, γιατί μπορείς να φτάσεις πολύ ψηλά έτσι. Πάντως η αλήθεια είναι ότι παλιότερα, και δεν ξέρω, δηλαδή εγώ το έβλεπα παλιότερα πιο έντονο, είναι ότι όταν έλεγα σε ένα παιδί διάβασε, να κάνεις κάτι, να αυτό, και τι μου λέγανε κάποιοι? Μα εμένα ο πατέρας μου ξέρει τον τάδε βουλευτή, θα με βολέψει. Θα μπω κάπου, εντάξει τώρα, κάτσε και δούλευε, μου λέγε, εντάξει. Και όντως κάποιοι. Κάποιοι όμως από τους 10 που το έλεγαν, οι 2. Ναι, πραγματικά. Οι υπόλοιποι 8 ζούσαν με την ελπίδα. Εντάξει, ναι, σίγουρα. Όπως ξέρεις, η ελπίδα πεθαίνει τελευταία. Πεθαίνει τελευταία, και υπάρχει και το άλλο το σλόγγαν. Λοιπόν, να μην το αναφέρουμε, γιατί είναι πολύ πολύ πρωί. Και λοιπόν, για να πάμε σε ένα τραγουδάκι να κλείσουμε με ένα τελευταίο έτσι ερώτημα. Άντε, πάμε να ακούσουμε μια μουσικούλα και να κλείσουμε με ένα τελευταίο ερώτημα. The way you went into my mind, I love you. You are the way you do, the way you breathe, the way you play, the way you feel, the way you touch, the way you went into my mind. You, I love you. The way you smile, the way you talk, the way you kiss, the way you love, the way you look, the way you walk.
the way you entered in my mind. I love you. The way you smile, the way you talk, the way you kiss, the way you love, the way you look, the way you walk, the way you entered into mine. I want you, what I need, what I want. Κάθε μέρα καλημέρα, κάθε μέρα Face Radio 87,7, στο διαδίκτυο faceradio.gr και απέναντί μου σήμερα Γιάννης Τσαπρούνης, φροντιστήρια Δημόκριτος, και η αλήθεια είναι ότι πως το 9 έγινε 10, είναι έτσι πολύ γρήγορα πέρασε η ώρα, 10 παρακάτι. Γιάννη, θέλω να κλείσουμε με ένα θέμα έτσι τελευταίο προς το παρόν, και λέω προς το παρόν γιατί ο σταθμός ανοιχτός είναι, μια κουβέντα έτσι που ξεκινάμε, τη συνεχίζουμε και κάποια στιγμή αργότερα, αλλά αυτό το οποίο έτσι έχει ενδιαφέρον είναι ότι αυτές τις ημέρες και γενικά υπάρχει μια τάση δωρεάν. Βγαίνουν δηλαδή διάφοροι φροντιστές συνάδελφοι και λένε ότι εγώ κάνω δωρεάν, ελάτε να κάνετε δωρεάν. Δηλαδή έχεις σπουδάσει, έχεις δουλέψει, αλλά ξαφνικά δεν ξέρω, δηλαδή λέει δωρεάν, γιατί μπορείς, γιατί από χόμπι δηλαδή δουλεύεις, γιατί δεν έχεις πάγια έξοδα και λες θα κάνω δωρεάν. Πώς δηλαδή? Αν συνέβαινε αυτό δεν ξέρω, θα το σκεφτόμουν αν είναι θετικό ή αρνητικό, αλλά νομίζω ότι δεν συμβαίνει έτσι. Για να κάνεις δωρεάν ή για να μειώσεις τις τιμές δεν θα είσαι νόμιμος. Τι σημαίνει νομιμότητα στο φροντιστήριο? Πρώτα ότι δεν πληρώνεις τον καθηγητή. Δεν πάω στην εφορία, πάω στο ότι δεν πληρώνεις τον καθηγητή. Πόσο σωστό είναι να δουλεύει ένας καθηγητής να κάνει μάθημα και να μην πληρώνεται? Δεν δουλεύει. Δεν δουλεύει, είναι απλό. Άρα ουσιαστικά εκεί αυτό το οποίο παράγουμε ως υπηρεσία το εξευτελίζουμε. Και ακόμα και αν μειώσουμε το κόστος βάζοντας μέσα έναν καθηγητή, ο οποίος καθηγητής θα ζητήσει λίγα χρήματα γιατί δεν έχει πολλή εμπειρία, ναι, σαν φροντιστές εμείς θα γλιτώσουμε χρήματα. Ο γονέας ή το παιδί θα πάρει την υπηρεσία την οποία θέλει? Σίγουρα όχι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αλλά εγώ σκέφτομαι και το άλλο τώρα. Αυτό τώρα είναι ένα άλλο θέμα το οποίο θίγεις, που έχει πραγματικά ενδιαφέρον. Είναι ότι ένας άνθρωπος όταν έχει τελειώσει μια σχολή, έχει πάρει ένα πτυχίο και του λένε έλα να δουλέψεις, ξέρω εγώ, για ελάχιστα χρήματα. Και έχει ανάγκη να πάει. Γιατί θέλει να μπει στην αγορά εργασίας, θέλει να νιώθει παραγωγικός, θέλει. Πόσο πολύ μπορεί να προσφέρει όταν νιώθει ότι ξέρω εγώ πληρώνεται σε ένας καφές, λογικό είναι δηλαδή ότι δεν μπορεί είναι... Ναι, δεν έχεις άδικο, αλλά είναι και η προσφορά και η ζήτηση. Δηλαδή αυτό. Από την στιγμή που έτσι μπορεί να είναι τα πράγματα, έτσι ας γίνουν. Το ζήτημα είναι αυτός που επιλέγει την φτηνή υπηρεσία, μήπως τελικά παίρνει και μία υπηρεσία αντίστοιχου μεγέθους, και αν την θέλει κανένα πρόβλημα. Σίγουρα.
Όπως λοιπόν θα πάμε στη Λαϊκή να αγοράσουμε ένα παντελόνι και θα πάμε και σε ένα κατάστημα και θα αγοράσουμε ένα άλλο παντελόνι διαφορετικής ποιότητας, έτσι και στη δικιά μας εργασία θα πάμε και σε κάποιον ο οποίος θα μας κάνει την προσφορά του, θα μας κάνει και τα δωρεάν, θα μας βάλει και κάποιον καθηγητή που δεν θα έχει την αντίστοιχη εμπειρία, θα πληρώσουμε λιγότερα, αρκεί να μην έχουμε απαιτήσεις ή να μην έχουμε την ψευδαίσθηση ότι πληρώσαμε λιγότερα, άρα κερδίσαμε, είμαστε μάγκες γιατί βρήκαμε την προσφορά. Όχι. Πληρώσαμε λιγότερα και προφανώς πήραμε και κάτι λιγότερο. Το φτηνό το κρέας, λέγανε οι παλιοί, το τρώνε τα σκυλιά. Εντάξει. Ελπίζω να μην είναι ο φιλοζωικός σύλλογος, να μην έχει κάποιο πρόβλημα με την έκφραση, αλλά έτσι είναι. Ναι, ισχύει αυτό. Δηλαδή το θέμα είναι αυτό, ότι πραγματικά ότι είναι και αυτό που λέω ότι πληρώσει παίρνει. Δηλαδή αυτό είναι μια αλήθεια. Δηλαδή, έτσι, αυτό πιστεύω. Ναι, αυτό πιστεύω, ναι. Και ότι αυτός ο οποίος μειώνει τις απαιτήσεις του, κατά βάση ξέρει ότι δεν προσφέρει και γι' αυτό μειώνει την απαιτησή του, γιατί μόνο έτσι θα μπορούσε να γίνει αρεστός. Αλλιώς, ναι, εντάξει, είναι αυτά τα πράγματα πραγματικά έτσι. Λοιπόν, νομίζω ότι μία πρώτη έτσι κουβέντα ολοκληρώθηκε εδώ. Γιάννη, σε ευχαριστούμε που ανέβηκες πάνω. Θα τα πούμε και στο μέλλον. Πάντα υπάρχουν έτσι ωραία θέματα τα οποία συζητώντας τα στον αέρα παίρνουν άλλη μορφή. Ευχαριστώ και εγώ για την πρόσκληση. Εύχομαι καλό καλοκαίρι σε όλους μας και τα καλύτερότερα, όπως θα έλεγε και κάποιος γνώστης της γλώσσας. Μαζί μας λοιπόν για σήμερα Γιάννης Σαπρούνης από Φροντιστήρια Δημόκριτος. Μια κουβέντα για την εκπαίδευση και όχι μόνο. Και βέβαια δεν σχολιάσαμε το βασικότερο θέμα, το θέμα να κάνουμε άλλη μια γρήγορη. Γιάννη, θέλω να μου πεις για την εντροπία. Η εντροπία είναι η ντροπή. Έτσι δηλαδή ήταν το βασικό θέμα, αλλά εντάξει, δηλαδή είναι μια λέξη που μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι μια λέξη με πάρα πολύ νόημα. Και αυτός που την έφτιαξε δεν ήξερε ότι είχαμε και τη λέξη ντροπή. Εν πάση περιπτώσει όμως